ενώ η έκθεση θα παραμείνει ανοιχτή μέχρι και το Σάββατο 20 Οκτωβρίου. Υπό την αιγίδα της Κυπριακής Προεδρίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης και με την ευκαιρία της υπογραφής της Ηθίκης της Λεμεσού από τα ευρωπαϊκά κράτη-μέλη, το Ίδρυμα Ευαγόρα και Καθλανίτη οργανώνει έκθεση για την ναυτιλία στη Μεσόγειο από το 16ο μέχρι και τον 19ο αιώνα. Η έκθεση, η οποία ξεκινά από σήμερα και θα διαρκέσει μέχρι και τις 15 Νοεμβρίου 2012, φιλοξενείται στο κέντρο Ευαγόρα Λανίτη. Ο Μάρκος Σεφερλής σατηρίζει την κατάσταση στην Ελλάδα των τελευταίων 30 χρόνων. Οι παραστάσεις αρχίζουν από σήμερα στο Μαρκίδιο Θέατρο στην Πάφο και θα συνεχιστούν μέχρι την 5η 11 Οκτωβρίου. Λοιπόν, πολύ ενδιαφέρον και το επόμενο θέμα. Βεβαίως. Πώς να αντιμετωπίσουμε το άγχος, ειδικά κατά τη διάρκεια της οικονομικής κρίσης. Ο διαλογισμός είναι μια αποτελεσματικότατη λύση για το άγχος. Και έχουμε μαζί μας, Κατερίνα μου, τον κύριο Δαμιανό Κλεάνθους, δάσκαλο της FISU. Θα μας πείτε σε πάρα πολύ λίγο τι είναι αυτό. Και φυσικά θα το πω σωστά, ελπίζω αυτή τη φορά. Rajesh Ananda, που είναι ο γκουρού μας. Welcome in Cyprus. Welcome, how are you? Λοιπόν, Δαμιανέ μου, θα ξεκινήσουμε από σένα και σιγά σιγά θα πάμε και στο... Διοργανώνεται ένα σεμινάριο. Διοργανώνεται ένα σεμινάριο το οποίο έχει να κάνει μαζί με το άγχος, εν μέσω της οικονομικής κρίσης. Πότε είναι? Είναι αύριο την Τρίτη. Πού? Η ώρα 6.30 στο Πανεπιστήμιο Λευκωσία. Μάλιστα. Στο UNESCO Αμφιθέατρο. Πρόκειται για πώς να αντιμετωπίσουμε το άγχος κατά τη διάρκεια της οικονομικής κρίσης, που φυσικά θα συμβάλλει μέσω του διαλογισμού του πώς θα γίνει. Μάλιστα. Ο Rajesh Ananda. Επειδή μιλήσαμε για διαλογισμό, μου το είχατε πει και πριν να βγούμε στον αέρα, I would like to explain to the people what guru means. Okay. Τον ρώτησα να μας πει τι σημαίνει γκούρου, για να ξέρουμε να μάθουμε και εμείς τι σημαίνει γκούρου. Okay. Well, the literal translation is spiritual teacher, but if we take the word, it's two different syllables, gu and ru. Gu meaning darkness and ru meaning light. So a guru is someone who leads you from the darkness to the light. Μάλιστα. Να πούμε ότι μας είπε ότι ο γκούρου είναι μια λέξη που χωρίζεται σε δύο συλλαβές. Έχουμε το γκου και το ρου. Το γκου σημαίνει σκοτάδι και το ρου σημαίνει το φως. Και ουσιαστικά αυτό που κάνει ένας γκουρού είναι να μας διοχετεύει από το σκοτάδι προς το φως. Έτσι δεν είναι, Δαμιανέ, το είπα μια χαρά, Πάρα πολύ ωραία. Θέλω να τον ρωτήσεις να μας πει... Πνευματικός δάσκαλος, είπε. Έτσι, ναι, μπορεί για μια γενική, τέλος πάντων, εξήγηση να είναι αυτό. Θέλω να μας πει ο κύριος Rajesh, το λέω σωστά τώρα. Λοιπόν, πώς μπορούμε μέσα από τον διαλογισμό να αντιμετωπίσουμε το άγχος και αν αυτό γίνεται. How can we deal stress through meditation? Okay. Especially now, your crisis here, as it seems to sort of deepen, people are very anxious. Τώρα που εντατικοποιείται η οικονομική κρίση στην Ελλάδα, υπάρχει πολλή ανησυχία στους ανθρώπους εδώ. And one of the main things that creates this anxiety is fear, because we fear for our jobs, we fear for our security, we fear for our children. How can we support them? Ο λόγος της ανησυχίας είναι ο φόβος που φοβόμαστε μήπως χάσουμε τη δουλειά μας, πώς να συντηρήσουμε την οικογένεια μας. But we must remember that most of these actions take place in our head. Αλλά πρέπει να θυμηθούμε ότι όλα αυτά συμβαίνουν στο μυαλό μας. So the anxiety that we build up is a mental quality. You know, we're building on that anxiety, and then we make ourselves very stressed because of it. Και αυτή η ανησυχία είναι μια ιδιότητα του μυαλού. Ναι, αναπτύσσεται στο μυαλό μας και ουσιαστικά εμείς το κάνουμε. And when we're fearful, we often feel weak. We don't have strength. And what people tend to do when we're feeling insecure is, unfortunately, we do it the wrong way. We look outside of ourselves to try and find support instead of looking within ourselves. Inside. Και όταν στην ουσία είμαστε αδύνατοι, όταν νιώθουμε φόβο, είμαστε αδύνατοι. Και όταν νιώθουμε αυτήν την ασφάλεια, προσπαθούμε να βρούμε αυτήν την ασφάλεια προς τα έξω, αντί να κοιτάξουμε προς τα εσωτερικά, προς τα μέσα μας. Because the problem is, if we look to an exterior source, if that source or that support changes in any way, it actually makes us feel more insecure.
Διότι όταν αυτή η εξωτερική πηγή αλλάξει με οποιοδήποτε τρόπο, μας επηρεάζει και εμάς ταυτόχρονα που το γυρεύουμε αυτό προς τα έξω. Now, what is unrecognized by scientific evidence, by medics, is that quality of strength resides within us, but we just have to tap it. Yeah? It's a quality of the deeper levels of the mind. Is it easy to do it? Very easy. Very, very easy. How? Έχω εμπίσει λίγο στο θέμα παραπάνω. Τώρα μας πει πρακτικά. Στην ουσία, το τι δεν είναι γνωστό επιστημονικά στην κοινωνία είναι ότι έχουμε αυτή την ικανότητα, αυτή την απέναντι πηγή ενέργειας μέσα μας που θα μας βοηθήσει να αντεπεξέλθουμε. Ο κόσμος που μας βλέπει τώρα και θέλει κάποιους τρόπους για να αντιμετωπίσει, να μας πει πώς το χειριζόμαστε. Now that people are watching us, how can we tell them how to deal with the stress? Practically. Okay. Practically, by learning meditation, you're going to go from the conscious level of the mind, which is the worrying area. That's the area that's always turning over, but that is obviously empowered by the subconscious mind. But what we want to do is go from the conscious level through the subconscious and draw on that eternal reservoir, which we call the superconscious. Alright. Βασικά, μέσω του διαλογισμού να χαλαρώνουμε το μυαλό, θέλουμε να περάσουμε από το συνειδητό μέρος του μυαλού, να περάσουμε από το υποσυνείδητο που είναι πιο κάτω και να φτάσουμε στο υπερσυνειδητό, που είναι αυτή η απέραντη πηγή ενέργειας που υπάρχει μέσα μας. Που την έχουμε όλοι αυτή την ενέργεια μέσα μας. Μάλιστα. Πώς το πετυχαίνουμε αυτό? How do we achieve it? So the techniques are designed that we dive deep within ourselves. Yeah. As that happens, we preserve all our energies, and we also at the same time draw on that reservoir that exists in each and every one of us. But because of the subconscious mind, it's like a barrier. Yeah. We don't always have access to this. So meditation gives us the access to that complete reservoir. Έτσι. Λόγω του υποσυνείδητου, βασικά μας εμποδίζει να έχουμε πρόσβαση στο υπερσυνείδητο. Είναι σαν θαμμένο. Ναι, ενώ με το διαλογισμό μπορούμε να έχουμε πρόσβαση και τώρα αντλούμε αυτές τις ενέργειες που υπάρχουν στο υπερσυνείδητο που μας βοηθούν. Αυτό γίνεται μόνο με την βοήθεια κάποιου δασκάλου. Is this happening only through the help of a teacher? Yes, because a human needs a human touch. You can learn meditation from a book, but a book can't ask you back. Exactly. You're right. Ναι, ο άνθρωπος χρειάζεται ένα ανθρώπινο άγγιγμα και δεν μπορείς να μάθεις διαλογισμό από ένα βιβλίο. Ωραία, να έρθουμε και στο αυριανό το βιβλίο δεν σε ρωτά πίσω. Δεν μπορεί να σου απαντήσει ουσιαστικά πίσω. Λοιπόν, να έρθουμε και στο αυριανό το σεμινάριο. Ουσιαστικά ο κύριος Ρετζές τι θα μας κάνει αύριο, τι θα πει. Είναι ανοιχτή για όλο τον κόσμο. Ναι, είναι για όλο τον κόσμο. So tomorrow at the talk, what are you gonna do there? What are you gonna say? Well, we're going to talk more about the benefits of meditation, because obviously scientifically, you can Google the word meditation and now find huge reservoirs of confirmation that when you meditate, it improves your health, it helps you to relax. It allows you to tap into that reservoir because there's also great happiness within inside of ourselves. Yeah, so we lose sight of those things through stress, through the external pressure that we may have at the moment because of the crisis that makes that worse. We sort of become less happier. And what is the purpose of life? The purpose of life is to be happy. Happy, exactly. Yeah. Yes. Λοιπόν, θέλω να μου απαντήσει. Ποιες είναι οι πιο. Συγγνώμη, να το μεταφράσουμε. Ναι, καταλαβαίνουμε. Έχει απλώς. Ναι, συγγνώμη. Βασικά, αύριο θα μιλήσουμε για τα ωφελήματα του διαλογισμού. Μπορείτε να το βρείτε και στο ίντερνετ γενικά τα μέτρητα επιστημονικά αποδεδειγμένα ωφελήματα. Και θα μιλήσουμε για την ευτυχία που υπάρχει μέσα μας. Δηλαδή είναι. Ο σκοπός της ζωής. Ο σκοπός της ζωής είναι να είσαι happy, να είσαι ευτυχισμένος. To our house. To the house. How can they? What can by we ourselves. do by ourselves? By yourselves. Well, you need to come and be taught properly. But the benefits arrive so quickly. Yeah, we meditate for 20 to 30 minutes twice a day. After a few days,
in the first week, I promise you, it's everyone's experience that they feel so different, so relaxed, and at the same time have much more energy. And obviously you're drawing on that strength, so you feel stronger as well. Πολύ σημαντικό. Ναι, μόνοι μας στο σπίτι, από μόνοι μας να κάνουμε διαλογισμό δεν μπορούμε. Πρέπει να συμβουλευτούμε έναν δάσκαλο να κάνουμε τον διαλογισμό 20 με 30 λεπτά. 2 φορές την ημέρα. 2 φορές την ημέρα και σε μια εβδομάδα μας εγγυάται και είναι σίγουρος ότι θα δούμε τεράστια διαφορά. Χαλάρωση και ταυτόχρονα και εσωτερική δύναμη. Θέλω να μας πει, ποιος είναι ο πιο δύσκολος στο διαλογισμό, στο να μπει πιο βαθιά, οι άντρες ή οι γυναίκες? Who is more difficult to get in touch with the super conscious? And the medication and generally? Men or women? It's the same. Is it the same? It's the same. I mean, in religious organizations, we're not a religion, so you can still practice your own beliefs and learn to meditate because it's a technique. But historically, and the figures tell us that in religions it's normally at least 60 to 70% women and 30% men. So we tend in our organizations to have a 60-40% split. More women, because actually the truth is that women are more devotional by nature. Yes. Yeah, by their nature. You know, that motherhood, that ability to bring up a child, they have those innate qualities. Βασικά στις θρησκείες, αν το διαλογισμό δεν είναι θρησκεία, υπάρχει αυτή... Είναι τεχνική. Ναι. Υπάρχει αυτόν η αναλογία του 70 με 30 περίπου της 100, 70% γυναίκες και 30. Στον διαλογισμό μας, στον οργανισμό μας υπάρχει 60 με 40 γυναίκες με άντρες. Ναι. Και αυτό είναι λόγω του ότι η γυναίκα έχει την συνδυολίδες της αφοσίωσης, λόγω των μετρικά της μητρότητας ακριβώς. Λοιπόν, κλείνοντας, εκτός του ότι θέλω να επαναλάβουμε για πότε είναι και πού είναι το συνέδριο, θέλω να μας πει, πώς να το πω, σαν ευχή, όχι, πώς πρέπει να σκεφτόμαστε αυτές τις δύσκολες ημέρες, ώστε να βγάλουμε ένα θετικό μήνυμα προς τον κόσμο που μας παρακολουθεί. Before we finish, I would like to tell them how should we think, especially these days with all what's going on. Okay. We must stop thinking. That's the problem. Πρέπει να σταματήσουμε να σκεφτόμαστε. It's the thinking that's our biggest enemy. What we need to do is turn our attention within ourselves, go beyond the level of thought, and really contact that inner self. Yeah? Because then the inner self will speak to us. It will give us strength. We will be able to deal with any of these external pressures so much more, you know? And that's going to make us better parents, you know, we're much more patient with our children, we're more productive at work, yeah? Because we're in this relaxed state all the time, yeah? And we don't feel, the threat may be still there, but we're dealing with it, it's not going through our minds all the time. Yes, yeah? exactly. Βασικά δεν πρέπει να σκεφτόμαστε, πρέπει να στρέψουμε... Σταματήστε να σκέφτεστε, τελείωσε, αυτό ήταν. Μέχρι σήμερα. And we have Stop thinking. Yeah, and we have 18 centres in Cyprus. We have 18 teaching centres in Nicosia, Larnaca and Limassol. Έχουμε 18 κέντρα διδασκαλίας διαλογισμού στη Λευκοσία, στη Λάρνακα, στη Λεμεσόν και στην επαρχία Αμοχώστου. Μάλιστα. We have hundreds and hundreds and hundreds of Cypriot people meditating now. Yeah? And they can see the difference. They can see, and the transformation is amazing, and we want people to experience that. Ναι. Πες του να κάνει και λίγα μαθήματα στους υποψήφιους για τις προεδρικές. Ναι, νομίζω. It's good to do some private lessons to the candidates for the presidency of Cyprus. You're welcome. You're welcome. They were here earlier, but I didn't get a chance to say hello. Thank you very much for being here with us. Thank you very much for having me. It was very interesting indeed. Αύριο στις
6:30 στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας. Στις 6:30 στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας. Και όποιος κόσμος θέλει να παρακολουθήσει, είναι ελεύθερη. Είναι δωρεάν. Πάρα πολύ ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ. Thank you very much, Mr. Ananda. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Πού πάμε, χάθηκα. Διαφημίσεις, πάμε να μαγειρέψουμε. Πάμε να μαγειρέψουμε. Διαφημίσεις. Μαριάννα μου. Να μαγειρέψουμε κανονικά. Πάμε λοιπόν να μαγειρέψουμε, γιατί ο γκουρού της μαγειρικής